Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένα κοριτσάκι. Θα τα ξαναπούμε, Λόρα. Γλυκά, δεν θα αφήσω κομμενάκια κομμενάκια φάγωτο. Μαμά, γιατί ο Αντωνάκης βαράει το κεφάλι του στον τοίχο? Γιατί είναι τυχοδιώχτης. Την γείτονα, την Τουρκία. Μπαμπά! Πάλι δεν ξέρουν αγγλικά. Έχω υποχρέωση να βοηθήσω την πατρίδα. Γι' αυτό κάνω. Μη στενοχωριέσαι, αγόρι μου. Έλα σπίτι. Η μαμά σου φτιάξε μιλόπιτα. Α, μιλόπιτα! Τι ωραία! Και θα τη φάω και θα τη γαμίσω. Και θα τη φάω και θα τη γαμίσω. Είμαστε πολύ κομμάτι. Έχω αξιοπρέπεια. Ο αριθμός των ανέργων έφτασε το 1.350.180. Δεν μας σχέζεις τρεταλάρα και εσύ με τις ανησυχίες σου. Είναι διχασμένη προσωπικότητα. Καλός άνθρωπος, αλλά είναι ταυτόχρονα εμμύρης και κακομύρης. Η ανεργία των νέων να φτάνει περίπου στο 60%. Κάντε ησυχία, μην ξυπνήσουμε τους Έλληνες. Θέλουν ένα λαό που να είναι μάζα για να μπορεί να τον χειρίζονται και να επαναλαμβάνεται η δημοκρατία μας κατά αυτήν τη μορφή. Για να δούμε τώρα τι θα γίνει.